να πάρω εδώ. Ναι, όλα καλά, δεν μας είδε κανείς. Ναι, εντάξει, θα λέμε αύριο. Καλά. Θα χέσει κεφάλι! Θα χέσει κεφάλι! Θα χέσει κεφάλι! Τώρα μέσα! Ρε παιδιά! Τώρα! Ήρεμα, εντάξει, ήρεμα, Αφεντικό, εντάξει. Εδώ είναι. Εντάξει, δεν ήταν τόσο δύσκολο. Πιάστηκε σαν ποντίκι μες στη φάκα. Έτσι, τι να κάνουμε τώρα, τον έχουμε όλοι μέσα. Λοιπόν, όπως είπαμε έτσι, εδώ στον έχουμε. Άντε, γεια. Βρε το μούτρο. Θα μας ξεφύγει, παιδιά, τι Κάνουμε έγινε? ντύλια. Μην μιλάς. Και μεγάλα ντύλια για την ακρίβεια. Αυτό θέλουμε. Αυτός λέγεται σαν κλειδί στον ωκεανό. Μην βιάζεσαι. Ηρέμησε γάμο. Να και εσένα σημαίνει. Προχώρα γάμο, προχώρα. Ωραία. Προχώρα γάμο. Έλα, νου ψάρι, Κάνε πίσω. Πίσω. Προχώρα. Τελείωσε η δουλειά. Άντε γαμώτο, έχω και καλεσμένο. Οκ, ενημέρωσε με ό,τι γίνει. Άντε, bye, yo. Το μπούστι, αυτό δουλεύει μόνο. Νόμιζα μας ξεφύγει, έτσι. Όλοι αρχίδι, νομίζω θα φύγει από εμάς. Είμαστε εδώ εμείς. Έτσι, αν συνεχίσει και σκάβει τον λάκκο του. Τώρα που θα έρθει το αφεντικό, θα βρει ποιος είναι ο μάγκας. Μπιά στο αφεντικό θα δούμε. Μόνο λίγο θέλει, τίποτα άλλο. Θα μιλήσει, θα δούμε. Αλλιώς πέφτει το μπαμ. Λάμεσα. Θετικό, θέλω. Τον έφερες πάνω στην ώρα. Κάτσε λίγο πίσω και θα τα πούμε. Τι είναι φιλαράκο, καλά. Όλα καλά, δεν μιλάς. Γιατί δεν μιλάς. Θα τα πούμε. Γιατί με φέρατε εδώ. Δεν ξέρεις, Πού να ξέρω. Λέγε, πού είναι το πράγμα. Ποιο πράγμα. Ξέρεις πολύ καλά, πού είναι. Ποιο. Το πράγμα. Θα μου πεις ναι ή όχι. Μα δεν ξέρω τίποτα. Ξέρεις πολύ καλά. Ξέρεις πόσα χρόνια εγώ ρισκάρω τη ζωή μου για αυτά. Δεν ξέρω και δεν με νοιάζει, αλλά εγώ... Δεν σε νοιάζει. Δεν σε νοιάζει. Νομίζω ότι είναι έτσι εύκολο το παιχνίδι. Μα εγώ που κολλάω εδώ. Που κολλάς, ξέρεις πολύ καλά. Τι έγινε χθες 12 η ώρα τη νύχτα. Σε είδαμε έναν τύπο εκεί πέρα να δίνεις κάτι. Χέρι με χέρι. Σε βρήκα, Δεν μιλάς. Άρα είναι αλήθεια. Και πάλι δεν μιλάς. Ξέρεις τι είναι 20 κιλά, Να τα χάνεις σε μια βραδιά. Λέγε, ποιος τα δώσε. Λέγε, ρε! Έκανα ανταλλαγή με τον Βαγγέλη. Βαγγέλης. Άλλο λαμό για αυτό που μου έφερε. Και εσύ κιόλας. Θα βρεθείτε στο χώμια μια και καλύτερα. Δεν ξέρεις που είναι ο Βαγγέλης. Όχι. Σίγουρα. Ναι.
Δεν ξέρεις, Λέγε ρε! Μα δεν ξέρω! Θα μου πεις μια και καλύτερα λέγε που είναι τώρα, θα σου φυτέψω τη σφαίρα στο κεφάλι. Λέγε ρε φίλε, λέγε γιατί αρχίζω και χάνω την υπομονή μου. Δεν καρφώνω τους συνεργάτες μου εγώ. Δεν καρφώνεις, Όχι. Αγόρι τι θα πάρεις. Πάρ' το μέσα! Μην το σκοτώσω επί τόπου. Προχώρα! Πάρ' τον! Θα τα πούμε σε λίγο. Δεν τελειώσαμε.